Εδώ στα χέρια μου έχω τα δύο μνημόνια που υπέγραψε η κυβέρνηση. Στο ένα το μνημόνιο μας λέει ότι η κυβέρνηση, η Τράπεζα της Ελλάδος και το ΤΑΦ και ΣΥΓΜΑ που έχει πάρει όλες τις τράπεζες και την Αγροτική Τράπεζα που έχει μέσα την περιουσία μας έχουν παραδοθεί αμετάκλητα και άνεφόρον εσαΐ στο δανειστή. Όλα τα κόμματα της Βουλής είναι κατασχεμένα από το δανειστή. Η αστυνομία είναι κατασχεμένη. Ο στρατός είναι κατασχεμένος. Η πυροσβεστική είναι κατασχεμένη. Αυτά δεν τα λέω εγώ, τα λένε τα φεκ που έχω εδώ πέρα μέσα. Όποιο κόμμα και να έρθει αύριο και να μας πει ότι θα μας σώσει, για μένα μας λέει ψέματα. Γιατί είναι κατασχεμένο και το έχει υπογράψει. Και ανήκουμε, όπως λέει το μνημόνιο, στα δικαστήρια του Λουξεμβούργου. Στο αγγλικό δίκαιο. Το ελληνικό σύνταγμα δεν ισχύει. Γι' αυτό μας πήραν 14 λιμάνια, γι' αυτό μας πήραν τα αεροδρόμια. Γιατί βγάζει μια απόφαση του Δούνου του και δίνει εντολή στην Ελλάδα να την εκτελέσει. Γι' αυτό δεν νομοθετεί η Βουλή. Είναι κατασχεμένη. Και έχει παραδώσει την εθνική μας περιουσία. Και την εθνική κυριαρχία. Αλλά μέσα στα μνημόνια διάβασα ένα τελευταίο όρο. Όπου λέει ότι όλα αυτά που υπέγραψαν καταργούνται αν εφαρμοστεί το αναγκαστικό δίκαιο. Και δεν μου είπε κανένα σήμερα τόσα χρόνια τι είναι το αναγκαστικό δίκαιο. Και κάθισα και διάβασα ότι το αναγκαστικό δίκαιο είναι το δίκαιο της κυριαρχίας. Του κυρίαρχου έθνους. Και του έθνους είμαστε όλοι εμείς. Το ότι δεν μιλήσαμε μέχρι τώρα, λέει ο αναγκαστικός νόμος, δεν σημαίνει και σιωπηλή αποδοχή των όσων υπογράψαν. Ένα πράγμα μένει. Να ενωθούμε.